μικρόφωνο ακόμα. Ποιος του αφιέρωσε ψυχή και σώμα. Δίδυμο επικίνδυνο, στον ήχο μένει επίκαιρο. Στο στίχο μένει ανήσυχο, οι υπόλοιποι σε κόμμα. Δίχως ίχνος φόβου για μεγάλο μήκος δρόμου. Κουβαλάμε το σκληρό πυρηνικό hip-hop επόμου. Ξέχνα αυτά που άκουσες, δες αυτά που βλέπεις, γιατί ξέρεις. Αυτό που βλέπεις είναι αυτό που παίρνεις. Είναι χρόνια τώρα που μας προσάπτουν πολλά. Όμως πηγαίνουνε χαμένα, τα αγνοούμε επιδεικτικά. Όσοι με βλέπουν λένε ευθύμη τα σπάτε. Σας γουστάρουμε γιατί διαφέρετε, δεν προσκυνάτε. Πάνω από τη μετριότητα ψάχνουμε για πνευματικότητα. Γι' αυτό το γνωρίζει η hip-hop κοινότητα. Ζητάμε πρότυπα που οικοδομούν προσωπικότητα. Κι όχι τα καθιερωμένα hip-hop στερεότυπα. Ρίμες πάλι πάλι, ρίμες μεγάλη πάλι. Για κολλητούνε κι άλλοι. Για να δω. Μέσα από το σκοτάδι πάλι βγάζουμε κεφάλι πάλι. Ρίμες απατσάλι πάλι, οι ρυθμοί μεγάλοι. Μέσα από το σκοτάδι πάλι βγάζουμε κεφάλι πάλι. Ρίμες απατσάλι πάλι, οι ρυθμοί μεγάλοι. Μέσα από το σκοτάδι πάλι βγάζουμε κεφάλι πάλι. Ρίμες απατσάλι πάλι, οι ρυθμοί μεγάλοι. Μέσα από το σκοτάδι πάλι βγάζουμε κεφάλι πάλι. Ρίμες απατσάλι πάλι, οι ρυθμοί μεγάλοι. Παραδοσιακός και πάνα. Στάτης εν το άμα και καμία προπαγάνδα δεν αρκεί για να το στάμα. Τρίσεις στο χαπί όμως δεν είχες εννοήσει ότι δεν είμαι ο Έλληνας που έχει συνηθίσει. Κεφάλι,